εταιρεία Σιδηρόπουλος Μεταφορική ΑΕ είναι μία από τις μεγαλύτερες εταιρείες στον κλάδο διαχείρισης και μεταφοράς εμπορευματοκιβωτίων στη Βόρεια Ελλάδα. Οι κεντρικές εγκαταστάσεις της εταιρείας εδρεύουν στο Καλοχώρι Θεσσαλονίκης, σε κομβικό σημείο κοντά στον Οργανισμό Λιμένος Θεσσαλονίκης. Πρόκειται για μια ιδιόκτητη έκταση 80.000 τετραγωνικών μέτρων, όπου βρίσκονται τα γραφεία της εταιρείας και γίνεται η διαχείριση των εμπορευματοκιβωτίων. Διαθέτει επίσης παράρτημα στον Βόλο. Η εταιρεία συνεργάζεται με μία από τις μεγαλύτερες πολυεθνικές ναυτιλιακές παγκοσμίως, την Mediterranean Shipping Company MSC. Λειτουργώντας πάνω σε ένα στρατηγικό σχέδιο ανάπτυξης, η εταιρεία έχει αναλάβει την διαχείριση των κοντέινερ της MSC στη Βόρειο Ελλάδα. Η φήμη και οι ικανότητες της εταιρείας επιβεβαιώνονται από αυτή την πολύχρονη συνεργασία, η οποία αποτελεί κίνητρο για μελλοντικούς πελάτες.